Ζώντες τους στα πανηγύρια. Και στη λειτουργία. Λοιπόν, ελάτε όλοι εδώ. Τα κεφάλια σας προσέχετε. Ψηλή. Κάτσε να βγάλουμε το καφέ. Ελάτε να ακούσετε. Για πέστε τους να έρθουν όλοι. Ελάτε να ακούσετε το Τρισάγιο. Ελάτε. Όλοι εδώ. Αφού είναι... Κατερίνα γύρισε. Αρχίζομαι. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το Τρισάγιο. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Και πνεύματι και νύχια και χρονών αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε Λάς της αμαρτίας ημών. Δέσποτα συγχώρεσαι της ανομίας ημών. Άγιε Επίσκεψε και ίασε. Δεν τα βλέπω και καλά. Είναι και το όνοματό σου, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και οίκης σώνος των αμήν. Πάτερ Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου. Γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσεων δώσει μην σήμερον. Και άφηση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη ενέγγιση μας πειρασμών, αλλά ρίσε μας από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου, σώτεραν άπαυσον φυλάτων αυτάς, εις τη μακαρία ζωή την πάραση φιλάνθρωπε, εις την κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και την ψυχή των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο Θεός ημών, ο κατάβασης άδειν και τας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου, σώτεραν άπαυσον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ημών η αγνή και αχράντος παρθένος, η Θεόνας πόρος κοίσασα, πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε και συγχωρηθήνε τα ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγαλεό σου δομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ανάπαυσον, Κύριε συγχώρησον. Έτσι δεόμεθε επαναπαύσεως των ψυχών των και κειμένων του Θεού, αριστομένους Αγλαΐας, Αθανασίου, Σοφίας, Γεωργίου, Εκατερίνης, αριστομένους Αλεξάνδρου και Παναγιώτας και υπέρ το συγχωρηθήν αυτής, πάμπλη μέλημα εκουσιώνται και ακούσιον. Αιωνία η μνήμη αυτών. Όπως και στο Θεός τάξει τα ψυχά σε αυτόν ενθεδί και αναπαύονται τα λέει του Θεού τη βασιλεία των ουρανών και άφηση των αυτής αμαρτιών, παρά Χριστό των θανάτων, βασιλεί και θεήμων ετισόμεθα, του Κυρίου δεηθώμε. Ο Θεός των πνευμάτων και πάστε κόστος θάνατο καταπατήσας, τον διάβολο καταρρικής, το κόμμα των εισάρμος, αυτούς και ανάπτωση τα ψυχά στο κεκτημένο του στον τόπο, φωτεινό εντόπο, πλωρό εντόπο, αναψύξεως, ένθα πέδρα, οδύνη λύπη και στενεμός παραμάρτημα, προφθόν, πραχθένε λόγο για έργο, είδε ανέγαστος και φιλάνθρωπος, ως ηχόησον, ου και συνάνθρωπος, ως εις ποιου χαμαρτήσει. Σιγάρ μόνος και του σωματείας υπάρχει δικαιοσύνη σου, δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος αλήθεια. Του Κυρίου δεηθώμε, ότι η ανάση ζωή και μακαρή ανάπτωση στο κεκτημένο δούλου του Θεού Χριστέ Θεός ημών, και εσύ τη δόξα να αναπέμπαμε εσύ το ανάρκο σου Πατρί και το Παναγίου και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νίκαιοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, ελπίσιμο δόξα σοι, ο και νεκρό και ζώντο την εξουσίαν έχουμε σαν θάνατος βασιλεύ και αναστάσε και νεκρό Χριστός αληθινός Θεός ημών.
πρεσβείες του Παναχράντου και Παναμόμαγεου του Μητρός των Αγίων Δόξων και Πανευθύμων Αποστόλων, των Αγίων Προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου Φίλου Λαζάου, του Τραγημένου και πάντων των Αγίων και της ψυχάς, των εξημών μεταστάντων του, σε σκηνές δικαιοτάξε, εκόλπης Αβραάμ αναπαύσε, με τα δικαίων συναριθμίσε, ημάς δε ελεήσε, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Αιωνία σας η μνήμη εξομακάριστη αδερφοί ημών, αιωνία σας η μνήμη εξομακάριστη αδερφοί ημών, αιωνία σας η μνήμη εξομακάριστη αδερφοί ημών. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Να είστε καλά, τους θυμόσαστε, να έχουμε καλή Παναγία, αλλά πριν τη θεομητορική εορτή που θα εορτάσουμε σε λίγες μέρες, προηγείται η δεσποτική εορτή που είναι η μεταμόρφωση του Σωτήρος. Πρώτα λέμε του Σωτήρος, να είμαστε καλά, καλή εορτή. Και έπειτα, μπράβο. Καλή μεταμόρφωση, συγγνώμη, καλή μεταμόρφωση και έπειτα λέμε θα έχουμε και καλή Παναγία. Να είστε καλά. Και καλή ευλογία των σταφυλιών. Ναι, έτσι είναι της σταφυλής, είναι στους Σωτήρους. Του Σωτήρους. Λοιπόν, πού είναι όλα. Το πρόγραμμα στη συνέχεια έχει ένα μικρό Γιατί δεν πάμε πάνω τώρα, γιατί είναι και ο κόσμος. Εδώ τώρα πρώτα και μετά πάμε. Λοιπόν, Σήμερα είναι μια ειδική περίσταση εντάξει, καλά. που μαζευτήκαμε εδώ και είναι εντυπωσιακός ο αριθμός των ανθρώπων που παρευρίσκονται. Φυσικά το who is who της Σύφνου κατ' ουσία, αλλά εκτός αυτού έχουμε τη μεγάλη χαρά να μας τιμά το Προεδρείο του Συλλόγου Φίλων Μουσείου Γεωργίου Δροσίνη. Ήρθαμε από μακριά, ήρθαμε δύσκολα, όλοι μας, όχι μόνο το Προεδρείο, αλλά είναι μια συνάντηση που έχει πάρα πολλά χρόνια να γίνει στη Σύφνο. Μπορεί για το Προπεντέκιο να επαναλαμβάνονται ορισμένα μνημόσυνα ή ορισμένες εκδηλώσεις μνήμης, αλλά αυτού του τύπου οι επισκέψεις εκτός Σύφνου για να τον τιμήσουν είναι πολύ σημαντικές. Θα παρακαλέσω την πρόεδρο του Συλλόγου Φίλων Μουσείου Γεωργίου Δροσίνη, την κυρία Βαχάρη, η οποία θα πρέπει να ξέρετε είναι ιδιαίτερα φιδωλή στα λόγια, αλλά αφιδής στην προσφορά και τη γενεοδορία. Θα την παρακαλέσω να απευθύνει ένα μικρό χαιρετισμό προς το αναριστομένη Προπεντέκιο της επίκοων δικών σας. Με ακούτε? Ναι, ναι. Δεν ξέρω να ακούνε εκεί όμως. Καταρχήν χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σήμερα κοντά σας. Κυρίες και κύριοι, συγγενείς και φίλοι των δύο ποιητών, Αριστομένη Προβελέγιο και Γεωργίου Δροσίνη, χαίρομαι που βρίσκομαι μπροστά σας στον τάφο του Προβελέγιου που μπορώ να τιμήσω σήμερα εδώ σαν ένα σημαντικό νεοέλληνα ποιητή, τον άνθρωπο των γραμμάτων που είχε πνευματική συγγένεια με τη λογοτεχνική γενιά του 1880 και τον αγαπητό φίλο του Γεωργίου Δροσίνη. Ο Σύλλογος οι Φίλοι του Μουσείου Γεωργίου Δροσίνη έχουν εκδώσει ένα βιβλίο, αριθμός 51, με τίτλο «Ο Δροσίνης και οι φίλοι του». Έχουν εκδώσει ένα τετράδιο, αριθμός 37, με πολλές σελίδες που αναφέρονται στο φίλο. Στην είσοδο του μουσείου
υπάρχει στην Κηφισιά ένα αντίγραφο του πίνακα των ποιητών του Ροηλού, όπου οι δύο φίλοι, μαζί με τον Παλαμά, τον Πολέμη, τον Στρατήγη και τον Σουρί, μας θυμίζουν τη γενιά που έδωσε στην Ελλάδα μικρούς θησαυρούς και μεγάλα έργα. Ο εγγονός του κ. Αριστοτέλη Προβελέγιου μας είχε χαρίσει μία φωτογραφία, η οποία την βλέπουμε και την έχουμε και στο περιοδικό, που είναι ο Παλαμάς, ο Γιώργος Δροσίνης, ο Αριστομένης Προβελέγιος και από πίσω ο Δημήτρος Μπισκίνης. Ο Δροσίνης, στα σκόρπια φύλλα της ζωής μου, που αναφέρεται στο φύλλο, μιλάει για αυτόν και θέλω να τελειώσω το πολύ σύντομο χαιρετισμό μου με τα λόγια του Δροσίνη προς τον φίλο του. Λέει λοιπόν, ο Αριστομένης ερχόταν από τη Σύφνο, το αγαπημένο του νησί, στην Αθήνα αργά και πού. Ήξερε ότι ήμουν πολύ πρωινό στο γραφείο και από το βαπόρι βρισκόντουσαν εκεί πριν πάει στο σπίτι της κόρης του που θα το φιλοξενούσε. Έφερνε κάθε φορά μαζί του στίχους καινούριους ή ένα νέο δράμα και κάποτε με ξεχωριστή ευχαρίστηση μου άφησε πάνω στο τραπέζι την Ιφηγένειά του, συμπληρωμένη με τον πρόλογο. Και μου είπε, ορίστε Γιώργο, επιτέλους που όλο μου έλεγες πως θα μείνει στα χέρια μου γεροντοκόρη η Ιφηγένεια. Είναι έτοιμη για την παράσταση. Το θεατρικό αυτό έργο, που τελικά εκδόθηκε το 1936, απασχόλησε για μεγάλο χρονικό διάστημα τον Προβελέγιο. Τούτο προκύπτει από τα γράμματα που έχουμε και σώζονται στο αρχείο του Δροσίνη. Έτσι, από τις 10 επιστολές που έχουμε, γραμμένες ανάμεσα από το 1924 στο 1927, οι 6 αναφέρονται στην Ιφηγένεια. Εκτίθονται οι δυσκολίες που αντιμετώπισε ο συγγραφέας για τη σύνθεση του έργου, καθώς και τα σημεία που βρίσκονταν κάθε φορά. Ο Προβελέγιος αγαπούσε και θαύμαζε τον Δροσίνη. Αυτό φαίνεται από τα γράμματά του. Τα αισθήματά του πάντως του Δροσίνη ήταν αμοιβαία. Ο Δροσίνης πίστευε στη μεταθανάτιο ζωή. Ελπίζω ότι θα είναι μαζί ευάλωτοι. Αμήν. Μου υποσχέθηκε ο αντιπρόεδρος του Συλλόγου Φίλων ότι μόνο για 1,5 λεπτό θα κάνει μια μικρή παρέμβαση εδώ. Ο κύριος Παύλος Φίλης, αν έχει την καλοσύνη να έρθει από εδώ. Δεν θα σας κρατήσουμε πάρα πολύ σε αυτή τη δοκιμασία στον ήλιο και στον άνεμο. Κυρίες και κύριοι, σεβαστέ Πάτερ Απόστολε, εμπρός στο σεμνό μαρμάρινο τάφο του σημνίου ποιητή που το σκιάζουν τα τερπνά αυτά δέντρα, ο λόγος είναι δυσκολοπρόφερτος και μάλλον περιττός. Ο ίδιος ο τάφος, αλλά και ο ποιητής που μέσα του αναπαύεται εδώ και 90 χρόνια, μας συνιστούν την σιωπή. Αυτός ο τάφος άλλωστε, λιτός και απέριτος, με χαραγμένα μόνο το ονοματεπώνυμο, τη χρονολογία του βίου του 1850-1936, τον εμφανή σταυρό ανάμεσα σε δύο κλάδους δάφνης και το ιδηλιακό φυσικό σκηνικό, μας καλούν για περισυλλογή και για σιωπή. Μας ιστορούν χωρίς λόγια, αλλά εύγλωτα, για τη φυσιογνωμία του Αριστομένη Προβελέγγιου. Αν και η σιωπή πολλές φορές είναι λαλίστατη, εδώ έχουμε τώρα όλοι μας σιωπή. Τον Προβελέγγιο, ο οποίος ήταν βαρβευμένος, μουσοτραφής, θρησκευόμενος και φυσιολάτρης, στοχαστής και συγγραφέας.
το βλαστάρι της Σύφνου. Το δε επιτυχημένο παλαμικό επίγραμμα στην πρόσθετη πλευρά του τάφου μας συνιστά και τονίζει και τούτο ευκρινώς πάλι τη σιωπή. Εδώ όμως την επιβεβαιώνουν δύο ρήματα. Κοιμήσου, στον πρώτο στίχο, στη Σύφνου της ακρογιαλιάς πουλί μακαριστό, κοιμήσου. Και το άλλο ρήμα σωπαίνει, στον τρίτο στίχο. Το στόμα σου πρώτη φορά σωπαίνει. Γιατί για τον Προβελέγγιο περισσότερο μιλούν οι στίχοι του και το δραματικό του έργο. Το συνεχές τραγούδι του για τη Σύφνο του, που το συνοδεύουν κατά τον Παλαμά ο φλίσβος και ο πελαγίσιος ήχος των κυμάτων του Αιγαίου. Αλλά ας αναρωτηθούμε όλοι μας σήμερα εδώ. Μήπως εδώ κατά και μετά το ευλογημένο τρισάγιο που μας έπραξε και ετέλεσε ο Πατήρ Απόστολος, στον τάφο του εδώ βρίσκεται και ο ποιητής ανάμεσά μας και μας βλέπει εντός εισαγωγικών και μετέρψει σκυρτά και η ψυχή του. Ευχαριστώ. Και θα ολοκληρώσουμε με την απάντηση των δύο ποιητών, γιατί εγώ είμαι πεπισμένος ότι είναι παρόντες και οι δυο τους εδώ. Στο Σύλλογο Φίλων Μουσείου Γεωργίου Δροσίνη, μέσα από τις πολλές εκδόσεις, έχουμε εντοπίσει ένα τετράστιχο, το οποίο το αποδίδουμε στον Δροσίνη, που το αποδίδουμε τη σειρά του στον Προβελέγγιο. Δεν έχουμε ακριβή στοιχεία για τον χρόνο, τόπο και τρόπο δημοσίευσης, αλλιώς θα το είχαμε προτείνει να το προσθέσουμε από την άλλη μεριά του μνήματος μαζί με τον Παλαμά. Θα σας το διαβάσω όμως. Με συγχωρείτε. Όχι σκυφτός σαν την νητιά που κλαίει εμπρός στη βρύση. Όρθιος, ψηλά, σαν έλατο, κέντρο και κυπαρίσι. Κάπως έτσι έβλεπε ίσως ο φίλος του τον Αριστομένη. Λεβεντόγερο άλλωστε μας τον λέει και ο Μελάς. Η απάντηση του Προβελέγγιου, που εγώ επιλέγω, είναι ένα ποίημά του από την τελευταία του συλλογή, την πλέον όρημη, που κυκλοφόρησε το 1925, επιγράφεται «Δύο κηδείες». Νομίζω θα καταλάβετε γιατί το επέλεξα. Η συλλογή αυτή είναι η πλέον όρημη στην ενότητα Σφίνξ και Πίγασος. Δύο φέρετρα αντικρίστηκαν. Φτωχό και ταπεινό ήταν τόνα. Μια ψυχή δεν το ξεπροβοδίζει στον δρόμο το στερνό. Παπάς με ράσο ρυπαρό τρεχάτος μουρμουρίζει. Το φέρετρο του ποιητή. Χρόνια και χρόνια τώρα έσπερνε μέσα στις καρδιές τα ευγενικά του δώρα. Τον Άγιον ενθουσιασμό, την πίστη, την λατρεία για τα μεγάλα και υψηλά, για τα ωραία και θεία. Απέθανε στη λησμονιά. Το νέφος που ανασταίνει τη γη με τη βροχούλα του γοργόφτερο περνά, μα η δύναμή του μένει και χλώει κι άνθη και καρπούς πολύτιμους γεννά. Τ' άλλο, λαμπρό και πλούσιο, τα ακολουθούν χιλιάδες, θλίψη πολλοί καμώνονται και περπατούν αργά. Παράσημα, άνθη, στέφανα, παπάδες, δεσποτάδες και μουσική τιμητική τον εμμυρολογά. Ήτανε νεκρός πολιτικού. Φανατική φατρία μεγάλο τον ανακήρυξαν. Αλλά μαζί του ετάφη και έσβησε δόξα ψεύτικη και η αθάνατη ιστορία καν το όνομά του στα ιερά βιβλία της δεν γράφει. Χρόνια και χρόνια πέρασαν. Μες στην πλατεία την ίδια, όπου συναπαντήθηκαν οι δυο κηδείες στέκει, μαρμάρινος ο ποιητής. Τριγύρω ανθών στολίδια, χρυσό στεφάνι, ήλιος λαμπρός στο μέτωπό του πλέκει. Παιδάκια τρέχουν, παίζουν εφεδρά μες στα λουλούδια, πουλιά στα δέντρα και λαϊδούν και κάποιος καθισμένος στα πόδια εκεί του αγάλματος διαβάζει βυθισμένος
και μελετά τα αθάνατα του ποιητή τραγούδια. Αιωνία του Συμνίδη. Θα συνεχίσουμε στο σπίτι των Προβελέγιων, όπου από ό,τι καταλαβαίνω είστε όλοι προσκεκλημένοι. Εννοείται, ελάτε όλοι για καφέ, πάμε. Εγώ προχωράω πιο γρήγορα. Ωραίο πάντως ο χώρος εδώ, γιατί σκιάζεται και δεν μας χτυπάει ο ήλιος. Καλά ήταν εδώ που είχε σκιά. Ναι, ακριβώς προσφερότανε να ακουστούν δυο λόγια, γιατί έχει σκιά.